Γεια σας, είμαι η Νάντια και αυτό είναι το «Περί βιβλίων», ένα podcast για όσους διαβάζουν αλλιώς. Εδώ μιλάμε για βιβλία που διάβασα και αγάπησα, βιβλία που με συγκλώνησαν, που με έκαναν να κλάψω και που, χωρίς να το ξέρουν, με έκαναν λίγο καλύτερο άνθρωπο. Θέλω το σημερινό επεισόδιο να μιλήσω για τους ανθρώπους που διαβάζουν βιβλία. Γιατί τελικά υπάρχουν πολλά είδη αναγνωστών. Υπάρχουν αυτοί που μπαίνουν σε βιβλιοπωλεία και διαλέγουν από το εξώφυλλο, άλλοι κοιτάνε το οπισθόφυλλο, άλλοι εμπιστεύονται μόνο το όνομα του συγγραφέα. Και αυτό παλιά ήταν το πιο συνηθισμένο, γιατί τώρα ζούμε στην εποχή των πλατφορμών. TikTok, Instagram, Bookstagram, BookTok. Υπάρχουν άνθρωποι που ακολουθούν συγκεκριμένα προφίλ και διαβάζουν τυφλά ό,τι τους προτείνουν. Και ας είμαστε ειλικρινείς, συχνά δεν παραδέχονται ούτε στον εαυτό τους ότι μπορεί ένα βιβλίο να μην τους άρεσε. Εγώ αυτούς θα τους έλεγα book victims. Υπάρχουν αυτοί που διαβάζουν μόνο ξένη λογοτεχνία. Άλλοι μόνο κλασική ξένη, άλλοι ελληνική σύγχρονη και άλλοι ελληνική κλασική. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν διαβάζουν, αλλά αγαπούν τις βιβλιοθήκες για το aesthetic του πράγματος. Άλλοι διαβάζουν ροζ πικάντικη λογοτεχνία, άλλοι μόνο κόμιξ και μάνγκα, άλλοι αποκλειστικά ποίηση. Άλλοι στηρίζουν νέους συγγραφείς και μικρούς εκδοτικούς και η λίστα δεν τελειώνει ποτέ. Και θα μου πεις τώρα, και ήθελα να μιλήσω για αυτό το και. Γιατί παντού βλέπω έναν περίεργο ανταγωνισμό. Ποιος διάβασε περισσότερα βιβλία, ποιος διάβασε πιο δύσκολα βιβλία, ποιος είναι ο πιο σοβαρός, εντός εισαγωγικών, αναγνώστης. Και εδώ θα πω την ταπεινή μου άποψη. Δεν έχει σημασία τι διαβάζεις. Σημασία έχει ό,τι διαβάζεις. Αξίζει η στιγμή δίπλα στο τζάκι με κουβέρτα και να ταξιδεύεις σε εξωτικά μέρη, αξίζει να πετάγεσαι μέχρι το 1800, να βρίσκεσαι στα χαρακόμματα της Κρακοβίας στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να περπατάς στα καλντερίμια ενός ελληνικού νησιού και να ζεις έναν έρωτα με όλα του τα βάσανα. Οπότε διάβασε, όχι για να κερδίσεις κάποιον άτυπο διαγωνισμό, όχι για να αποδείξεις ότι είσαι καλύτερος αναγνώστης. Διάβασε για σένα. Διάβασε για εκείνες τις νύχτες που δεν κοιμάσαι γιατί λες «Έλα μωρέ, άλλο ένα κεφάλαιο ακόμα και θα κλείσω το φως». Για εκείνα τα πρωινά που κρατάς βιβλίο αντί για κινητό. Για εκείνες τις στιγμές που μια πρόταση σε βρίσκει ακριβώς εκεί που πονάς. Γιατί βιβλία υπάρχουν, άνθρωποι υπάρχουν. Και κάπου ανάμεσά τους συμβαίνει κάτι μαγικό. Συμβαίνει η σύνδεση, συμβαίνει το ταξίδι, συμβαίνει το να μην νιώθεις μόνος. Και αν από αυτό το επεισόδιο κρατήσεις μόνο ένα πράγμα, κράτα αυτό. Δεν έχει σημασία τι διαβάζεις. Σημασία έχει ότι ανοίγεις ένα βιβλίο και αφήνεις τον εαυτό σου να χαθεί. Αξίζει να μαγεύεσαι και αξίζει να σε βλέπουν οι άλλοι να διαβάζεις. Γιατί κάποιος κάπου θα εμπνευστεί από σένα. Και ποιος αποφασίζει τελικά αν ένα βιβλίο είναι καλό ή κακό. Αν είναι παραλίας ή γραφείου από μαόνι. Μπορεί εγώ να περνάω δύσκολα και να χρειάζομαι ένα feel-good βιβλίο. Μπορεί να έχω διάθεση σε αυτή τη φάση της ζωής μου να μάθω ιστορία. Μπορεί να θέλω να μάθω τις πρωτεύουσες. Μπορεί να θέλω λίγη ροζ λογοτεχνία πίνοντας άπερολ με pink soda. Ποιος θα μου κάνει κουμάντο στο τι διαβάζω και ποιος θα με κρίνει. Δεν υπάρχουν άχρηστα βιβλία. Υπάρχουν άνθρωποι που ένιωσαν, άνθρωποι που έζησαν, πόνεσαν, αγάπησαν και θέλησαν να μοιραστούν κάτι. Και ο αναγνώστης είναι εκεί. Και κάπως έτσι το βιβλίο τον διαλέγει. Οπότε διάβασε, μη χάνεσαι σε διαγωνισμούς και αριθμούς, μη φοράς ύφος ανωτερότητας επειδή διαβάζεις κάτι βαρύ, γιατί βιβλία υπάρχουν, άνθρωποι υπάρχουν, όπως προείπα, αυτό που μένει τελικά είναι η αλληλεπίδραση.
Αυτά για σήμερα. Αυτό ήταν το περί βιβλίων. Ένα podcast για όσους διαβάζουν αλλιώς. Αν έχετε όρεξη, πείτε μου στα σχόλια την άποψή σας. Μπορείτε να με βρείτε επίσης στο YouTube και στο Spotify για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές αναγνώσεις!